Και κάποιοι πολιτικοί είναι παλιάνθρωποι όταν ασχολούνται με τη δημόσια υγεία της πατρίδος, που δεν τους ενδιαφέρει μία δεν δίνουν, και ειδικά ο κύριος Φίλης και η κυρία Αναγνωστοπούλου. Ο μεν παλιάτσος του πολιτικού συστήματος, λιγδιάρης, προμερός και τρισάθλιος, που κυκλοφορεί με τα πουλόβερ, τα βρώμικα, με τις καζάκες, με κάτι βρωμοφούτερ και με κάτι παλιοπαντέλωνα και παλιοσάκακα του 1950, τόσα ξέρει, τόσα φοράει βεβαίως ο άνθρωπος αυτός, αλλά τουλάχιστον ρε, πολιτικά λέει ναι και τρισάθλιε τύπε, δεν μπορείς να φορέσεις ένα καθαρό παντελόνι, ένα καθαρό εσώρουχο, μια καθαρή γραβάτα, ένα καθαρό σακάκι ρε λιγδύλο, που είσαι μέσα στη βρώμα, που πας και τρως τις ψισταριές και πας και κάθεσαι κάτω από τις σούβλες και τρέχουνε τα λάδια πάνω σου. Πριν από μια εβδομάδα, κυρίες και κύριοι, δημοσιοποιήσαμε ένα εξώφυλλο το οποίο πούλησε 8.000-9.000 φύλλα σε όλη την Ελλάδα. Ψάχνα να δουν την εφημερίδα σε όλη την Ελλάδα και δεν την βρίσκαν. Πέραν τηλέφωνο και μου λέγανε δεν πήγε η εφημερίδα, και η εφημερίδα είχε πάει και είχε εξαντληθεί. Ξεπουλήσαμε με το θέμα των βρωμίλων και των λιγδιάριδων. Με εκείνο το πουλόβερ που ο Φίλης πήγε μια λαδιά σαν μπεκάτσα. Και σε κύριε, είναι εμφάνιση αυτή. Είναι εμφάνιση πολιτικών προσώπων που μας εκπροσωπούν σε φόρα στο εξωτερικό και δέχονται εδώ πέρα ξένους αξιωματούχους και επιτετραμένους και μιλάνε για τα θέματα της παιδείας και τους πλησιάζουν οι ξένοι και βρωμοκοπάνε υδροτήλα και μουνίλα. Είναι εμφάνιση αυτή παλιάτσων, Ελλήνων πολιτικών, βρωμιάριδων, λιγδιάριδων, με τα βρωμοπαντέλωνα και τα βρωμοσάκακα και τα βρωμοπουκάμισα που κυκλοφορούν. Τι είναι αυτοί? Πού τους βρει? Από ποιο βίπερ βγήκαν αυτοί? Από ποια κλασικά εικονογραφημένα, κυρίες και κύριοι, που τα διαβάζουν τα παιδιά μας και γελάνε? Είναι εμφάνιση